Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Ηλίας, ο Radical Gamer και σήμερα κάνουμε ένα review του Hunter x Hunter επεισόδιο 92. Ένα επεισόδιο το οποίο βασικά επικεντρώθηκε πάρα πολύ στη Βασίλισσα και στον Colt συγκεκριμένα. Το επεισόδιο δεν με ενθουσίασε πάρα πολύ για διάφορους λόγους. Καταρχάς, βλέπουμε στο ξεκίνημα τον Colt, τον Morel, τον Knov και τον Netero να είναι όλοι μαζί σε ένα κτίριο και να ετοιμάζονται να πάνε στη Βασίλισσα για να δουν αν μπορούν να τη θεραπεύσουν τέλος πάντων. Ο Netero πήρε την πρωτοβουλία και κάλεσε πολλούς ειδικούς απάνω στα Chimera Ants για να δουν αν μπορούν να τη σώσουν τη ζωή. Αν και εγώ πάλι δεν το καταλαβαίνω αυτό, αλλά ας συνεχίσουμε. Και ο Netero για πρώτη φορά βάζει τη στολή της μάχης του, τη στολή την οποία χρησιμοποιεί για να παλεύει και να πολεμάει, και συγκεντρώνει τον N του, ρωτώντας τον Colt εάν συγκρίνεται σε δύναμη με τον Βασιλιά και τους φρουρούς του. Και ο Colt του απαντάει με πάρα πολύ μεγάλη ειλικρίνεια ότι όχι, ότι ο Netero δεν συγκρίνεται σε δύναμη με τους φρουρούς και με τον Βασιλιά, και ότι κατά πάσα πιθανότητα οι φρουροί θα τον νικήσουν πριν πλησιάσει καν τον Βασιλιά. Το οποίο αφήνει τον Morel και τον Knov έκπληκτους, επειδή δεν περιμένουν ότι ο Βασιλιάς θα ήταν τόσο πολύ ισχυρός. Αλλά ο Netero γελάει και το βλέπει το όλο το σκηνικό σαν μια πρόκληση για τις δυνάμεις του και τίποτα άλλο. Οπότε είναι έτοιμος να πολεμήσει τον Βασιλιά από ό,τι φαίνεται, αλλά πρώτα πάει κάπου, λέει, για να συναντήσει κάποιον που ξέρει από παλιά. Μετά από αυτό βλέπουμε τον Morel, τον Knov, τον Knuckle και τον Shoot και τον Colt να πηγαίνουν στη φωλιά των Chimera Ants τέλος πάντων, όπου εκεί πέρα βρίσκουν τη Βασίλισσα και ξεκινάνε να της κάνουν διάφορες θεραπείες για να της σώσουν τη ζωή. Υπάρχουν και διάφοροι ειδικοί απάνω στα Chimera Ants που κάνουν διάφορα, να τις βάλουν, ας πούμε, τεχνητά όργανα ή κάτι για να μπορέσουν να τις σώσουν ή κάτι τέτοιο. Ο Colt είναι δίπλα της και σπαράει στο κλάμα, ας πούμε, είναι πάρα πολύ στεναχωρημένος και ζητάει από τους ειδικούς γιατρούς να χρησιμοποιήσουν το σώμα του ή το αίμα του ή τα όργανα του για να μπορέσουν να τη βοηθήσουν. Αλλά αυτοί λένε ότι δεν γίνεται, επειδή τα Chimera Ants τα οποία δημιουργήθηκαν μετά τη Βασίλισσα είναι μια εντελώς διαφορετική οντότητα από εκείνη, οπότε δεν γίνεται τίποτα. Και βλέπουμε βασικά τη Βασίλισσα να είναι ετοιμοθάνατη, επειδή δεν πρόκειται να μείνει στη ζωή από ό,τι φαίνεται. Και το μόνο που κάνει είναι να ρωτάει τον Colt για το πώς είναι ο Βασιλιάς, για το αν γεννήθηκε κανονικά, για το αν είναι έτσι, για το αν είναι καλά. Και ο Colt μένει έκπληκτος που τα ακούει αυτά, επειδή δεν μπορεί να το πιστέψει, και οι υπόλοιποι εκεί μέσα βέβαια, επειδή κάποιος άλλος τους μεταφράζει αυτά που λέει η Βασίλισσα τηλεπαθητικά. Για κανείς δεν μπορεί να καταλάβει σε γενικές γραμμές γιατί η Βασίλισσα ενδιαφέρεται για τον γιο της, ο οποίος της κόστησε τη ζωή σε γενικές γραμμές. Αλλά η Βασίλισσα πιστεύει ότι εκτέλεσε το καθήκον της και πιστεύει ότι ο γιος της, ότι ο Βασιλιάς τέλος πάντων, ότι έχει τη δυνατότητα να κυριεύσει τον κόσμο και να τον κυβερνήσει, και αποφάσισε να του δώσει το όνομα Meruem, το οποίο σημαίνει αυτό στον οποίο τον οδηγεί το φως, αυτό στον οποίο είναι το φως τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Και μετά από όλα αυτά τα λόγια η Βασίλισσα πεθαίνει και το μόνο που ζητάει από τον Colt είναι να πάει στον Βασιλιά και να του πει το όνομά του. Και στο τέλος η Βασίλισσα πεθαίνει. Μετά από όλα αυτά τέλος πάντων, ενώ η Βασίλισσα έχει πεθάνει και ο Colt σπαράζει στο κλάμα και οι υπόλοιποι κιόλας οι Hunters που είναι εκεί πέρα τέλος πάντων συγκινούνται, και πάλι αυτό μου κάνει εντύπωση, αλλά θα εξηγήσω μετά. Τη στιγμή που όλοι έχουν δακρύσει και κλαίνουν και λοιπά και τον Αντάλλο, νιώθουν κάτι στο σώμα της Βασίλισσας μέσα, και ο Colt κάνει μια κίνηση για να το βγάλει και είναι ένα μικρό μωρό, ένα μικρό μωράκι νεογέννητο μέγεθος ενός φασολιού, να το πω έτσι, το οποίο είναι ζωντανό κανονικά κιόλας. Και ξεκινάει και κλαίει όπως κάνουν όλα τα μωράκια όταν γεννιούνται τέλος πάντων, έτσι. Ο Colt λέει ότι θα προστατέψει αυτό το παιδί με τη ζωή του, επειδή δεν κατάφερε να κάνει το ίδιο για τη Βασίλισσα και για την μικρή του την αδερφή, από ό,τι φαίνεται, επειδή θυμάται ακόμα τις αναμνήσεις του από τότε που ήταν μικρός. Λέει ότι θα το προστατέψει αυτό το παιδί με τη ζωή του και δεν θα αφήσει να πάθει κανένα κακό. Ο Morel μπαίνει στη μέση εκείνη τη στιγμή και φαίνεται ότι είναι έτοιμος να τον χτυπήσει τον Colt με το όπλο του, και λέει στον Colt το εξής: εάν δεν μπορείς να μου υποσχεθείς ότι θα σταματήσετε να τρώτε τους ανθρώπους, τσακιστείτε να φύγετε από μπροστά μου, ή δε μη θα σας ξεσκίσω. Αλλά μετά όμως τους λέει: εάν μπορείς όμως να μου υποσχεθείς κάτι τέτοιο, τότε σας ορκίζουμε ότι θα έχετε την πλήρη υποσχέση μου και ότι δεν θα σας πειράξει κανείς. Και ο Colt, από ό,τι φαίνεται, το υπόσχεται αυτό το πράγμα. Και τέλος πάντων, όλα πάνε καλά για τον Colt και το μικρό το νεογέννητο το μωράκι, το οποίο δεν φαίνεται καθόλου σαν Chimera, αν θα πρέπει να πω, αν και έχει λίγο μυστήριο σου λούπι. Τέλος, όλα καλά, να το πούμε έτσι. Εν συνεχεία, πάμε στον Gon και στον Killua, οι οποίοι είναι στο φορτηγό με τους υπόλοιπους τους συνεργάτες του Kaito και πάνε πίσω στο σπίτι τους. Και ο Gon σταματάει το κλάμα σε γενικές γραμμές. Και ο Gon σταματάει το κλάμα ξαφνικά και λέει: αρκετά έκρασε και τώρα έχω συνέλθει τέλος πάντων. Και από εδώ και πέρα θα κάνω ό,τι μπορώ για να δυναμώσω και να γίνω πιο δυνατός, και έτσι ώστε να μπορέσω να πάω να βρω τον Kaito, ή για να μπορέσει ο Kaito να δει ότι έχω βελτιωθεί
όταν επιστρέψει. Βασικά γκον κούνια που σε κούναγε, αλλά τέλος πάντων. Και τέλος, η άλλη η τύψα που είναι μαζί τους, μία από τις συνεργάτες του Κάιτο, ξεκινάει και τους λέει την ιστορία τους για ποιο λόγο έγινε Hunter. Και αυτό είναι ότι επειδή ήθελε να προστατέψει ένα συγκεκριμένο είδος πτηνού που ζει σε ένα βουνό, το οποίο υποτίθεται ότι θα πηγαίνουν και θα το κατεδαφίζανε ή θα το διαλύανε επειδή υπήρχε ένα παλιό ορυχείο εκεί πέρα, το οποίο δεν χρειάζονταν πλέον. Αυτό το πτηνό για κάποιο λόγο σύχνασε εκεί πέρα. Και αυτή η κοπέλα πήρε ένα μεγάλο δάνειο από τον Κάιτο για να μπορέσει να την αγοράσει στην περιοχή αυτή και να μπορέσει να προστατέψει τέλος πάντων αυτό το σπάνιο πτηνό. Οπότε λέει ότι βασικά χρωστάει ένα μεγάλο χρέος στον Κάιτο και γι' αυτό έγινε Hunter. Το οποίο βασικά δεν με πολύ αναφέρει, αλλά τέλος πάντων εντάξει. Και μετά βλέπουμε τα άλλα τα καημένα Ants τα οποία αποφάσισαν να γίνουν βασιλιάδες τέλος πάντων. Και έχουμε τον Speed King, τον Sea King και κάποια άλλα για τα οποία δεν μας λέει κανένα όνομα. Αλλά φαίνεται ότι όλα τα καημένα Ants τα οποία έχουν βγει προς τα έξω έχουν όντως ξεκινήσει να κάνουν τις δικές τους τις φωλιές και να σκοτώνουν κόσμο. Οπότε θα πρέπει στο επόμενο το επεισόδιο να τα σταματήσουν κάπως. Το επεισόδιο βασικά τελειώνει εκεί. Αυτό είναι ένα σημείο στο Chimera Arc το οποίο βασικά δεν μπορούσα ποτέ να το πολύ καταλάβω, γιατί η Βασίλισσα είναι ένα όν το οποίο δημιούργησε τόση πολλή ζημιά στο ανθρώπινο γένος και σκότωσε τόσους πολλούς ανθρώπους και μικρά παιδιά και μάλιστα και hunters χαρακτήρες που τους ξέραμε από τα προηγούμενα chapters για να μπορέσει να τραφεί και να μεγαλώσει τον βασιλιά. Και βλέποντας όλο αυτό το συναισθηματισμό απέναντι στη Βασίλισσα, ειδικά από τον Colt, αν και εντάξει από τον Colt το καταλαβαίνω επειδή και αυτός είναι πλέον ένα Chimera Ant, παρόλο που ήταν άνθρωπος πριν. Αλλά βλέποντάς το από όλους τους υπόλοιπους, ειδικά τους ανθρώπους του Hunter να δακρύζουν και λοιπά και τον Ατάλο, ειλικρινά αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπόρεσα να το καταλάβω καθόλου με καθόλου. Γιατί η Βασίλισσα είναι ένα όν το οποίο έπρεπε να καταστραφεί από την αρχή και όχι να κάνουν απόπειρες να τη σώσουν και να την προστατέψουν τέλος πάντων. Έτσι. Καταλαβαίνω ότι αυτός ήταν ο όρος του Colt για να μοιραστεί πληροφορίες με τους υπόλοιπους σχετικά με τον βασιλιά. Αλλά ειλικρινά όμως, όχι, για μένα η Βασίλισσα είναι ένα όν το οποίο έπρεπε να έχει καταστραφεί από την αρχή και δεν αξίζει καμία λύπηση για μένα, απολύτως καμία. Επίσης είναι εντελώς ηλίθια, αν και δεν μπορώ να το πω ακριβώς έτσι, ηλίθια η Βασίλισσα που ενδιαφέρεται ακόμα και τον γιο της, ακόμα και την παράτησε και της ξέσυξε τα σωθικά τέλος πάντων. Οποιαδήποτε μάνα θα ενδιαφέρεται για το παιδί της, όσο κακό και αν είναι το παιδί της εδώ που τα λέμε. Αλλά και πάλι ναι, είναι μια σκηνή για την οποία και πάλι δεν συμφωνώ καθόλου. Τώρα, το τελευταίο σημείο όπου βρέθηκε ένα άλλο μικρό μωράκι, παιδάκι στα σπλάχνα της, μέγεθος ενός φασολιού και ο Colt το πήρε και με δάκρυα λέει ότι θα το προστατέψει ό,τι και να γίνει. Και ο Μόρελ να μπαίνει μπρος και να λέει ότι κανείς δεν θα σας πειράξει όσο είμαι εγώ εδώ πέρα. Παιδιά και πάλι και αυτό δεν το κατάλαβα. Chimera Ants είναι όλα. Θα πρέπει κάτω κανονικά να εξολοθρευτούν. Εάν μπορέσουν να ζήσουν σε ειρήνη με τους ανθρώπους, έχει καλώς. Βρίσκω πολύ μεγάλη συμπάθεια απέναντι στα Chimera Ants, τα οποία μέχρι πρότινος ήταν μια πολύ μεγάλη απειλή που δεν σταματούσε σε τίποτα. Καταλαβαίνω όμως από την άλλη ότι πολλά από τα Chimera Ants, επειδή ήταν πριν άνθρωποι, ότι διατηρούν πολλές από τις ανθρώπινες τις αναμνήσεις τους, οπότε δεν είναι εντελώς άκαρδα ζώα, εδώ που τα λέμε. Είναι βασικά μία από τις πτυχές του Chimera Arc που δεν μπορούσα να τις καταλάβω ποτέ πάρα πολύ καλά και ούτε και συμφώνησα και πάρα πολύ με αυτήν επίσης. Εντάξει όμως, θα δούμε τι θα γίνει σε επόμενα τα επεισόδια, αλλά πρέπει να πω ότι ο Colt έδωσε ρέστα σαν χαρακτήρας, μου άρεσε πάρα πολύ, πολύ συγκινητικός, τον εκτιμώ πάρα πολύ σαν χαρακτήρα και εσύ είναι Chimera Ant. Είναι ένας ίσως από τους καλύτερους χαρακτήρες στο Chimera Arc αυτή τη στιγμή για μένα, μέχρι στιγμής. Πάμε πάλι στον Gon και στον Killua, που ο Gon σταματάει τις κλάψεις επιτέλους και λέει ότι θα γίνει δυνατότερος ό,τι και να γίνει για χάρη του Kaito. Και μετά βλέπουμε την άλλη τη Hunter, τη συνεργάτητα του Kaito, η οποία ξεκινάει και τους λέει την ιστορία της για ποιο λόγο έγινε Hunter. Εντελώς άσκοπο, εντελώς άτοπο, δεν βρίσκω κανένα λόγο γιατί μας είπαν αυτή την ιστορία τέλος πάντων και δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Και αυτά, παιδιά, σε γενικές γραμμές, αυτό ήταν το chapter. Δεν ήταν τόσο καλό όσο τα υπόλοιπα chapters για μένα, επειδή αυτό με τη Βασίλισσα. Ο Colt από την άλλη μου άρεσε πάρα πολύ, το φερσιμό του, το πώς συγκινήθηκε. Η αφοσίωσή του επίσης μου έκανε μεγάλη εντύπωση, οπότε thumbs up για τον Colt επειδή μου άρεσε πάρα πολύ σαν χαρακτήρας. Αλλά πιστεύω ότι αυτό το επεισόδιο ήταν από τα μυστήρια πράγματα του Chimera Arc σε γενικές γραμμές. Δεν με βρήκε εντελώς σύμφωνο σε κάποια πράγματα που σας είπα πριν. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων, πήγαινε να το δείτε. Καλούτσικο επεισόδιο. Πιστεύω θα περάσετε την ώρα σας σχετικά ευχάριστα, αν εξαιρέσουμε τα μίξοκλάματα πάνω από τη Βασίλισσα που ρίχνουν τέλος πάντων όλοι. Και αυτά, παιδιά, αυτό ήταν το review του Hunter x Hunter για αυτή την εβδομάδα. Λυπάμαι που το έβγαλα λίγο καθυστερημένα, αλλά πριν έπρεπε να ανεβάσω κάποιο gameplay από το One Piece Pirate Warriors για το PlayStation 3, το οποίο τελειώνω επιτέλους.
Και αυτά, κάντε like στη σελίδα μου στο Facebook από κάτω όσοι θέλετε και όσοι γουστάρετε. Και αυτά, θα τα πούμε, να περνάτε καλά, γεια σας.